Προσωπικά αναμνηστικά αντικείμενα, φωτογραφίες, επιστολές, ημερολόγια και ιστορίες από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο καλείται να μοιραστεί το ευρωπαϊκό κοινό στα πλαίσια του πανευρωπαϊκού προγράμματος Europeana 1914-1918 με τη συνεργασία των πολιτιστικών υπηρεσιών του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού και της Κυπριακής Βιβλιοθήκης. Είναι μοναδικό αυτό το πράγμα το οποίο γίνεται με την Europeana. Η ευκαιρία είναι μεγάλη. Ακόμα η Europeana ήρθε σπίτι μας να μας πει πώς να τα κάνουμε. Μην αφήσετε το χρόνο να φεύγει και να κυλά άδικα. Πρέπει η κάθε ευκαιρία να αξιοποιηθεί και αμέσως να μπούμε μέσα. Σε διημερίδα που θα πραγματοποιηθεί στην Κύπρο το πρώτο διήμερο του Δεκέμβρη, θα μπορεί το κοινό να ψηφιοποιήσει υλικό από τα προσωπικά του αρχεία και εν συνεχεία να δημοσιευθεί στην ιστοσελίδα του προγράμματος. Η διημερίδα που παρουσιάστηκε σε δημοσιογραφική διάσκεψη σήμερα στη Λεμεσό έχει ως βασικό στόχο να διασωθούν οι μνήμες των ανθρώπων που έζησαν την τραγωδία του πολέμου και να κατασταθούν προσβάσιμες στο ευρύ κοινό. Χρησιμοποιώντας και αξιοποιώντας όλα τα διαθέσιμα μέσα, τεχνολογικά, ερευνητικά, εκπαιδευτικά μέσα, τα οποία μπορούμε σήμερα να αξιοποιήσουμε για να φέρουμε αυτές τις ιστορίες στο φως. Η Κύπρος συμμετέχει στο πρόγραμμα Europeana στο πλαίσιο της Κυπριακής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ παρόμοιες εκδηλώσεις συλλογής υλικού θα πραγματοποιηθούν και σε άλλες χώρες της Ευρώπης μέχρι το 2014, οπότε και συμπληρώνονται 100 χρόνια από το ξέσπασμα του πολέμου.